Έχει αποφασίσει 7 λεπτά για όλους. Ορίστε, κύριε Παρασκευόπουλε. Ευχαριστώ, κύριε Πρόεδρε. Αν θα έχω μια δυνατότητα να μιλήσω 2 λεπτά επιπλέον των 7, στα 9 λεπτά πιστεύω ότι θα μπορέσω να αξιοποιήσω και κάποια... Ξεκινήστε. Όσοι ταλαιπωρηθήκατε στην Επιτροπή, θα, μια μικρή ανοχή θα υπάρχει. Ξεκινήστε. Αλλά 7 είναι για όλους. Λοιπόν, ήδη έχουν περάσει 15 δευτερόλεπτα, κύριε Πρόεδρε. Θα προσπαθήσω να κάνω γρήγορα. Να πω καταρχήν ότι ο κύριος Κατρούγκαλος, εκφράζοντας εκφαριστίες για τα μέλη της Επιτροπής της Αναθεωρητικής και τη συμβολή τους στο δημιουργικό κλίμα το οποίο είχαμε, με κάλυψε και μπορώ έτσι να είμαι σύντομος. Θα επεκταθώ επομένως μόνο σε 2 αναφορές, οφειλόμενες αναφορές. Η μία είναι στον Αντιπρόεδρο τον κύριο Τραγάκη, όχι μόνο λόγω της εμπειρίας του, η οποία είναι πασίγνωστη, αλλά λόγω και του κοινοβουλευτικού του ήθους με το οποίο βοήθησε τη διαδικασία, και επίσης και στον ίδιο τον κύριο Κατρούγκαλο, ο οποίος βεβαίως δεν μπορούσε να ευχαριστήσει τον εαυτό του, και βεβαίως οι ευχαριστίες απευθύνονται και σε όλα τα μέλη της Επιτροπής ένα προς ένα. Θέλω να πω ότι η συνταγματική αυτή ενθεώρηση, η οποία επιχειρείται, αν έχει ένα βασικό χαρακτηριστικό σε ό,τι αφορά ιδιαίτερα μάλιστα τις προτάσεις του ΣΥΡΙΖΑ, κατά τη γνώμη μου, είναι η ειλικρίνεια. Δεν πρόκειται για μία πρόταση η οποία αποσκοπεί σε ένα πολιτικό όφελος εν ώψη των προσεχών εκλογών ή εν ώψη των μεταπροσεχών εκλογών και του μέλλοντος προς εμπέδωση της εξουσίας της αριστεράς ή οποιασδήποτε εξουσίας. Είναι μία πρόταση η οποία επιδιώκει αυτό το οποίο δείχνει. Τι δηλαδή? Μία διόρθωση δυσλειτουργιών στη λειτουργία του δημοκρατικού πολιτεύματος και των εκφάσεών του, των ειδικών του λειτουργιών, και μία ενίσχυση κάποιων από τα ατομικά και τα κοινωνικά δικαιώματα, τα οποία φάνηκαν ότι αυτήν την χρειάζονται εν όψη και της κρίσης την οποία περάσαμε, η οποία βεβαίως επηρέασε και την κοινωνική ζωή, αλλά επηρέασε, όπως ξέρουμε, σε βαθμό δοκιμασίας και την λειτουργία των πολιτικών θεσμών. Και θα ήθελα να πω, στο ίδιο σημείο, αναφερόμενο στην ειλικρίνεια των προτάσεων του ΣΥΡΙΖΑ, το εξής, ότι δεν είναι η στιγμή αυτή προκειμένου να κρίνουμε τις προτάσεις για αναθεώρηση με βάση τα κίνητρα τα οποία μπορεί να υπάρχουν. Αυτή τη στιγμή είμαστε υποχρεωμένοι να κρίνουμε τις προτάσεις με βάση την ευστοχία τους, με βάση την ορθότητά τους. Ετοιμάζεται ένας κανονιστικός χάρτης ανώτατος, ο οποίος υπάρχει προσδοκία ότι θα είναι σε λειτουργία για πολλά χρόνια. Όταν μετά από 10-20 χρόνια ίσως θα δοκιμάζεται μια συνταγματική ρύθμιση, η οποία ψηφίστηκε με την αναθεώρηση αυτή, θα έχει πολύ μικρή σημασία τότε ποιες ήταν οι προθέσεις. Όντως υπάρχει πρόταση της Νέας Δημοκρατίας, η οποία φαίνεται να, η οποία ζητάει οι εκλογές να γίνονται ανά τετραετία, και αυτό το προτείνει ένα κόμμα το οποίο ζητούσε κάθε μέρα εκλογές. Όντως εδώ φαίνεται τα κίνητρα και η ρύθμιση να έρχονται σε μια αντίφαση. Δεν θα ασχοληθούμε με αυτό. Θα δούμε η ρύθμιση, αν είναι αυτή την οποία χρειάζεται η χώρα, σε βάθος χρόνου. Όπως επίσης το ίδιο περίπου θα ήθελα να πω και σε σχέση με την τοποθέτηση του ΚΚ. Οι συνάδελφοι είπαν εδώ ότι αμφισβητούν τα κίνητρα ορισμένων ρυθμίσεων, επειδή προέρχονται από μια κυβέρνηση η οποία, σε ό,τι αφορά τη διεξαγωγή των δημοψηφισμάτων, είχε μια άλλη πρακτική κλπ. Ας ξεχάσουμε τα κίνητρα και ας δούμε οι ρυθμίσεις τις οποίες προσπαθούμε να παραγάγουμε, εάν είναι αυτές τις οποίες χρειάζεται η δημοκρατία, αυτές τις οποίες χρειάζεται η χώρα. Και αν θέλετε, και η ειλικρίνεια των προθέσεων του ΣΥΡΙΖΑ φαίνεται από το γεγονός ότι στις προτάσεις του σημαία φαίνεται να αποτελεί αναθεώρηση του άρθρου 86, ώστε να μπορεί να είναι ουσιαστική αναζήτηση ποινικών ευθυνών από πολιτικούς. Αντίθετα, το θέμα το οποίο κυρίως φαίνεται να ενδιαφέρει τη Νέα Δημοκρατία, εάν κρίνω από τελευταίες τοποθετήσεις αλλά και από επικοινωνιακή προβολή των ζητημάτων του Συντάγματος από εκείνη την πλευρά, είναι το άρθρο 32. Και βεβαίως το άρθρο 32 αφορά την πολιτική ροή και την εναλλαγή των κυβερνήσεων. Δεν είναι ένα άρθρο το οποίο σε βάθος χρόνου προσπαθεί να δει τα ζητήματα των δικημάτων και της δημοκρατίας.
Τώρα, ποια είναι τα θέματα τα οποία στις προτάσεις αυτές παραίνουν? Είναι γνωστά το 86, η αναλογικότητα, η μη διάλυση της Βουλής. Μεταξύ των δικαιωμάτων τα οποία ζητούμε να αναθεωρηθούν, επιτρέψτε μου προσωπικά να τονίσω την αναθεώρηση του άρθρου 25, την πρόταση αναθεώρηση του άρθρου 25, διότι από αυτήν προκύπτει κάτι πολύ σημαντικό, το να μην προβλέπεται πλέον η κατάχρηση, η καταχρηστική άσκηση δικαιωμάτων ως ανάσχηση των δικαιωμάτων. Δεν είναι σωστό αυτό, πέρα από την λειτουργία, την αντιδραστική που μπορεί να υπήρξε στο παρελθόν στην χρήση, στην προσφυγή της κατάχρησης δικαιώματος. Αυτό που πρέπει να πούμε είναι ότι τα δικαιώματα, τα ατομικά και τα κοινωνικά δικαιώματα που εντάσσονται στο Σύνταγμά μας μέχρι το άρθρο 25, είναι δικαιώματα αξιοπρεπούς επιβίωσης. Και η αξιοπρεπής επιβίωση ποτέ δεν μπορεί να υπόκειται στην κατάχρηση. Πάντοτε είναι αναγκαία. Και βεβαίως η έννοια της επίοικιας, τη θέση της έννοιας της κατάχρησης, μπορεί να βοηθήσει πάρα πολύ την ορθή εφαρμογή των κανόνων, ώστε να μην έχουμε δυσμενή αποτελέσματα από την ακαψία των κανόνων σε κάποιες περιπτώσεις όπου οι κανόνες δεν λειτουργούν, εάν έχουμε να κάνουμε με χρέη μισού ευρώ ή κατασχέσεις ύψους μισού ευρώ κλπ. Βεβαίως η πρόταση του ΣΥΡΙΖΑ έχει και μια αμυντική πλευρά. Προσπαθεί να αποκρούσει εργαλεία του νεοφιλελευθερισμού, όπως είναι η παράδοση της πανεπιστημιακής γνώσης στην κερδοσκοπία και ο λεγόμενος τυπικός δημοσιονομικός κανόνας που αφορά τη στεγματοποίηση του εισασκελισμού των προϋπολογισμών. Θα ήθελα σε αυτά να προσθέσω δύο λόγια και διαδικαστικά δύο λόγια που αφορούν την κατεύθυνση, η οποία αποτελεί αντικείμενο και της σημερινής ψηφοφορίας. Πιστεύω το εξής. Πιστεύω ότι δεν μπορεί εν ώψη ενός ζητήματος αναθεώρηση του Συντάγματος, το οποίο θα έχει συνέπειες δεκαετιών και σε βάθος χρόνου, παρά να χρειάζεται και μία συνένεση από την άλλη πλευρά για να γίνει η αντίστοιχη επιλογή, η οποία να έχει την ίδια διάρκεια. Θεωρώ με δύο λόγια λογικό, εν ώψη της αναθεώρησης του Συντάγματος, μία γνώμη να έχει και η πρώτη Βουλή, η πρώτη αναθεωρητική Βουλή, και η δεύτερη, αυτή η οποία προκύπτει μετά από εκλογές. Τι εξασφαλίζουμε έτσι? Εξασφαλίζουμε ότι η συνταγματική αναθεώρηση, η επιλογή ουσίας, ανταποκρίνεται στη λαϊκή κυριαρχία σε βάθος χρόνου και όχι μόνο σε μια λαϊκή κυριαρχία που εκδηλώθηκε σε μια ευκαιριακή στιγμή. Για το λόγο αυτό πιστεύω ότι για τρεις λόγους είναι σωστό να ορίζει η παρούσα Βουλή και την κατεύθυνση προς την οποία θα γίνει αναθεώρηση. Ο πρώτος λόγος είναι ότι η σημερινή Βουλή προχωρεί σε αναθεώρηση ρυθμίσεων επί τη βάση μιας αιτιολογίας, επί τη βάση ενός σκεπτικού. Αυτό το σκεπτικό, το οποίο έδειξε ότι οι ρυθμίσεις μας δυσλειτουργούν, προφανώς δείχνει ταυτοχρόνως και αναγκαίως και ποια είναι η κατεύθυνση αναθεώρησης. Αυτό δεν μπορεί να υποτιμηθεί, δεν μπορεί να αγνοηθεί, διότι τότε είναι σαν να αγνοούμε την αιτιολογία της συνταγματικής πρόοδου, της συζήτησης των ρυθμίσεων. Ο δεύτερος λόγος για τον οποίο η εγγραφή κατεύθυνσης είναι αναγκαία, κατά τη γνώμη μου, είναι ότι προκειμένου να έχουμε ρυθμίσεις διαχρονικές και ανθεκτικές στον χρόνο, πρέπει να νοούμε από την άλλη πλευρά, να νοήσουμε ως πλάσμα και μια λαϊκή κυριαρχία και ένα λαό ο οποίος επίσης έχει διαχρονικότητα, δηλαδή του οποίου η λαϊκή βούληση έχει σε αντίστοιχα μεγάλο χρονικό διάστημα ερωτηθεί και δοκιμαστεί. Και το τελευταίο επιχείρημα υπέρ της λήψης υπόψης της αρχής εμπιστοσύνης είναι της κατεύθυνσης, είναι ακριβώς ότι εκεί μας οδηγεί η αρχή της εμπιστοσύνης. Η αντίθετη άποψη της εμπιστοσύνης και της προβλεψιμότητας, η αντίθετη άποψη ότι η νέα κυβέρνηση μπορεί να πάρει ένα κείμενο και να εργαστεί πάνω σε τάμπουλα ράζα ή, για να το πω ελληνικότερα, να αξιοποιήσει μια λευκή συναλλαγματική και να κάνει ό,τι θέλει, πρώτον αντιβαίνει στην αρχή της εμπιστοσύνης και της προβλεψιμότητας των ρυθμίσεων και δεύτερο οδηγεί σε μια εξουσιαστική επιλογή η οποία δεν μπορεί σε βάθος χρόνου να βοηθήσει το κράτος δικαίου. Σας ευχαριστώ πολύ. Θέλω